το κορίτσι, δεν ακούω για το κορίτσι. Και μας κόβει την αλιά. Η Ζουμπίκα το κάνει αυτό το πράγμα 6 χρόνια. Επιλέχθηκε μεταξύ πόσων, Παναγιώτη? 700 γυναικών, παρακαλώ. Νόμου Κουμακούμο, Κασουχύρο Τανάκα, Ναότο Σουενάκα, Ζουμπίκα Κουμοκάτα. Και αλλιώς Team Orange, και τους αναγνωρίζετε βέβαια από τα χαρακτηριστικά χρώματα που είναι σε παγκόσμια αναγνωρισιμότητα πια και στα περιοδικά ή στην τηλεόραση. Είναι τελείως χαρακτηριστική και δεν έχουν επιλέξει βέβαια και τυχαία αυτό το χρώμα. Όπως εσείς το orange, το blue orange, είναι το χρώμα που το βγήκε η Αμερικανική Αυτοκινητική και είναι το πιο αναγνωρίσιμο από χιλιάδες μέτρα μακριά. της Ιαπωνίας. Το drift γίνεται με 160 χιλιόμετρα την ώρα και πλέον. Μιλάμε για πολλά άλογα και πολύ ζέστη,